Νόμιζα ήταν φώκια, παιδιά. Δεν είναι φώκια, είναι σκύλος. Είναι σκύλος στη μέση του πουθενά. Από κάπου έχει φύγει. Τι λες ρε φίλε τώρα. Έλα εδώ. Το καημένο. Έλα εδώ κουκλάκι μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ να σε μαμάσω. Έλα εδώ. Εσείς πιάνετε κανένα σκύλο με το κανό ή με τη βάρκα? Νόμιζα ήταν φώκια, παιδιά, και πήγα από κοντά να δω τι είναι. Έχω ρίξει τα ρούχα μου πάνω. Νάτος ο παιχταράς. Έχει ηρεμήσει λιγάκι. Άγιο έχει το σκυλάκι. Πας για σφυρίδες και καταλήξαμε για σφυρίδα, οκ, καταλήξαμε και με αυτό. Εσύ δεν μοιάζεις με σφυρίδα, το είναι σίγουρο. Ενημερωτικά σου λέω, βρωμάσαι σαν βρεγμένο σκυλί. Είσαι επικαιρός.